centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Κύριε Μαυροματίδη, νομίζω είναι ο πύραρχός μας στη γραμμή, να πούμε, ο κύριος Μαυροματίδης, ο οποίος είναι και επικεφαλής της όλης επιχείρησης, δεν είναι, κύριε Μαυροματίδη? Γιατί απουσιάζει εκτός νομίου, αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Τσαλίκης. Ναι, είμαι αναπληρωτής περιφερειακός διοικητής. Μόλις ειδοποιήθηκα, έγινε μεγάλη κινητοποίηση. Ναι. Οχήματα από την Καστοριά, την Τολεμαίδα και τα Γρεβενά έσπευσαν στο συμβάν. 8 οχήματα συνολικά με 20 άνδρες. Έχουμε λοιπόν ενίσχυση από όλη τη Δυτική Μακεδονία, κύριε Μαυροματίδη. Από όλη τη Δυτική Μακεδονία, γιατί μετά την κατάρρευση εκδηλώθηκε και πυρκαγιά στο υπόγειο του κτηρίου και μεταδόθηκε σε όλο το κτίριο σταδιακά. Αυτή τη στιγμή επιχειρούν στον τόπο, κάνουν κατάσβεση. Μπορείτε να μας το εξηγήσετε ακριβώς πώς έγινε, κύριε Μαυροματίδη? Διενεργείται προανάκριση από τον ακριτικό τμήμα της υπηρεσίας μας σε συνεργασία με την ασφάλεια Καστοριάς και το τμήμα το αντίστοιχο της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας όσον αφορά για τρομοκρατική ενέργεια. Μάλιστα. Βλέπετε και αυτό το ενδεχόμενο, δηλαδή? Η ασφάλεια έχει σπεύσει στον τόπο, συλλέγει στοιχεία, είμαστε στο στάδιο της έρευνας. Άρα λοιπόν όλα τα ενδεχόμενα ακόμη ανοιχτά, έτσι? Όλα είναι ανοιχτά, η αστυνομία κάνει τη δουλειά της, εμείς κάνουμε τη δουλειά μας. Κύριε Μαυροματίδη, όμως είπατε ότι η φωτιά ξεκίνησε από το υπόγειο του ξενοδοχείου, έτσι? Η φωτιά ξεκίνησε από το υπόγειο, ήταν μια μάζα όταν ξεκίνησε, γιατί όταν έφτασαν 9,5 δικές μας ήταν ένα κτίριο πεσμένο. Η εκτίμηση είναι ότι ξεκίνησε όλο το κακό από τα υπόγεια. Φαινόταν από το βάθος των ερυπείων να βγαίνουν φλόγες, τις οποίες δεν μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε, διότι όπως καταλαβαίνετε δεν είχαμε απευθείας επαφή με τη φωτιά. Είναι δύσκολο να κάνεις κατάσβεση μέσα στα ερυπεία. Κάποια στιγμή, αν δεν επιτευχθεί αυτό, θα χρειαστεί να μεταφέρουμε και μπάζα για να πετύχουμε το στόχο μας. Κύριε Μαυροματίδη, η φωτιά καίει ακόμα. Καίει φυσικά, καταλαβαίνουμε, ξενοδοχείο, πολλά ξύλα, πολλές τέτοιες επιφάνειες. Αντιλαμβάνουμε ότι αυτό καίγεται αυτή τη στιγμή και υπάρχει τόσος καπνός, έτσι? Ναι. Αυτή τη στιγμή καίγονται τα έφλεκτα υλικά που είχε μέσα το ξενοδοχείο. Κύριε Μαυροματίδη, οι γείτονες μας περιέγραψαν νωρίτερα μία εκοφαντική, πρωτόγνωρη για τους ίδιους έκρηξη. Όμοιά της δεν έχουν πληροφορηθεί ποτέ. Ένιωσαν κάτι απίστευτο. Κάποια χέρια μας είπαν χαρακτηριστικά να κουνάνε στη θέμελα τα σπίτια τους. Τόσο δυνατά αισθάνθηκαν αυτό που συνέβη δίπλα. Η έκρηξη, από την πρώτη μεγάλη έκρηξη, ακολούθησαν, μας είπαν, και κάποιες διαδοχικές μικρότερες εκρήξεις, οι οποίες μάλλον αποτελείωσαν το κτίριο. Η πιθανότερη αιτία, κατά τη γνώμη σας, ποια μπορεί να είναι? Κοιτάξτε να δείτε, το ανακριτικό τμήμα της υπηρεσίας μας θα διορίσει και πραγματογνώμονες για αυτό το σκοπό. Ναι. Και το πόρισμα θα βγει όταν ολοκληρωθεί το ανακριτικό έργο. Εστιάζεται μήπως την προσοχή σας και στις δεξαμενές του αερίου, ίσως και τη διαρροή του αερίου μέσα στο κτίριο, το οποίο δεν λειτουργούσε? Όλα εξετάζονται. Κύριε Μαυροματίδη, έχετε ξαναδεί τέτοιο πράγμα? Δηλαδή, πραγματικά, επειδή είστε πολύπειρος, έχετε ξαναδεί τέτοιο πράγμα ή έχετε ξανακούσει τέτοια υπόθεση? Κτίριο καταστραμμένο είδαμε στους σεισμούς, σε διάφορους σεισμούς. Ναι. Αλλά από έκρηξη και τέτοια ένταση, εγώ προσωπικά δεν έχω δει. Δεν έχετε δει? Νομίζω ότι είναι ένα πολύ σοβαρό συμβάν και πολύ ιδιαίτερο. Δεν έχετε, δηλαδή, στη μακρόχρονη πορεία σας στην πυροσβεστική, δεν έχετε ξαναντήσει, και δεν είστε μόνο φυσικά για την Καστοριά, έχετε έναν ευρύτερο χώρο δράσης εσείς με την ιδιότητά σας. Αναπληρώνει τον περιφερειακό διοικητή. Αναπληρώνετε τον περιφερειακό διευθυντή πυροσβεστικής. Άρα λοιπόν οι εικόνες σας είναι πάρα πολλές και είναι πολύ σημαντικό αυτό που μας λέτε στην εκπομπή μας σήμερα, ότι σε όλη την καριέρα σας τέτοια υπόθεση δεν έχετε βρεθεί ποτέ ξανά μπροστά. Πραγματικά. Να είστε καλά. Θέλω μόνο να σας ρωτήσω, μόνο κάτι τελευταίο, κύριε Μαυροματίδη. Επειδή και κόσμος περνάει τώρα για να δει τι ακριβώς έχει συμβεί, υπάρχει κάποιος κίνδυνος περαιτέρω αυτή τη στιγμή? Έχετε κενώσει, βέβαια, το σημείο, είστε μόνο εσείς εκεί. Από πληροφορίες που είχαμε και σε συζητήσεις που κάναμε με τον ιδιοκτήτη, μας ενημέρωσε ότι δεν είχε
κάποιο υλικό ιδιαίτερα έφλεκτο κάτω στο χώρο του ξενοδοχείου. Που εκτός να μπορεί να έχουμε κάποιο εκτός από τα υγραέρια τα οποία έχουν απομονωθεί. Τα υγραέρια έχουν, οι δεξαμενές οι οποίες είναι έξω από το ξενοδοχείο, έξω. Έχουν απομονωθεί και βρίσκονται σε απόσταση από το ξενοδοχείο, οπότε δεν έχουν υποστεί κάποια ζημιά οι δεξαμενές. Οι δεξαμενές είναι στη θέση τους. Μάλιστα. Κύριε Μαυροματίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ο κύριος Μαυροματίδης αντικαθιστά, όπως ακούσατε, τον περιφερειακό διευθυντή της πυροσβεστικής. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936.